Θες για μένα, αλλά και εσύ. Ναι ρε μαλάκα, αφού μου έπλυνε όλο κάτω. Θες για μένα, αλλά... Ναι, δεν ξέρω τι είναι. Ναι ρε, που να μην πάει τρύπα. Έφυγε. Τι? Ρε, είμαι πολύ δύναμη ρε. Τώρα σταμάτησε. Μαύρο είναι αυτό. Όλα μου γύρισε όχι βάζω. Περιμένω μαγιάτι. Έχει πολύ δύναμη. Έχει ακόμα. Είναι μαγιάτι. Θα δώσω λίγο. Ωραία μαλάκα. Κάνει κάτι φέρνω. Και εσύ? Ναι, εσένα μήπως. Δεν ξέρω φίλε μου. Ναι, δεν φέρνω κάτι. Είναι πάρα πολύ βαρύ, ρε. Θα δεις να τράψω όλο μόνο. Ωραία φίλε. Εσένα μήπως φέρνω, ρε. Δεν ξέρω Κώστα, έχει πολύ. Μπορεί να έχουμε τυλιχτεί κιόλας. Εγώ ρίχνω τελείως το δίκτυο, έχουμε τυλιχτεί. Φίλε πρέπει να πάμε μια ζώνη. Μάχης προς τον Μπούτσου λέγεται αυτό. Κώστα σταματά το στο εντάξει. Κώστα ετοιμάζεις το γατζό. Α, είσαι και εσύ ψάρι. Όχι, δεν έχω. Τυλίχτηκε από το κολορέμα. Πώς μεγάλο είναι. Α, μαλάκα, για πάω γάτζο. Ωραία, δεν ξέρω τι είναι. Πάω γάτζο. Δεν τη λαψάρι. Όχι, δεν γάτζο. Όχι. Πάρε την καρδάσια από εκεί. Πάρε την καρδάσια. Ναι ρε, ένα λεπτό ρε, δεν που το κάνω. Ένα λεπτό θα γίνει μόνο. Κοίτα. Κιμ, έλα ρε Κιμ. 3 κιλάκια.